σου αποκαλύψω το νούμερο ένα λόγο που μένει στάσιμο σε ακόλουθους και προβολές στο επαγγελματικό σου προφίλ. Σαν να σε βλέπω να ανοίγεις την Google, να πληκτρολογείς canva.com και να φτιάχνεις Canva post και να δημοσιεύεις μόνο αυτά. Προσοχή όμως, δεν σημαίνει ότι και εμείς στις επιχειρήσεις που αναλαμβάνουμε ως Spirou Media δεν χρησιμοποιούμε το Canva. Δεν έχουμε μόνο τη στρατηγική περιεχομένου μας και βασιζόμαστε μόνο στο Canva. Αλλά δημιουργούμε βίντεο με στοχευμένα σενάρια τα οποία θα είναι και σε συγκεκριμένο κοινό, ανάλογα την επιχείρηση και τι στόχους έχει θέσει. Και έτσι, με αυτόν τον τρόπο, έχουμε περισσότερες πιθανότητες να αυξήσουμε τους ακόλουθους και τις προβολές στο brand. Και θα το πάω τελείως διαφορετικά. Για παράδειγμα, αν δημιουργήσει ένα Canva post, δεν μπορεί να ανέβει και στις 5 πλατφόρμες που ανεβάζουμε σε μια επιχείρηση: TikTok, Instagram, Facebook, YouTube και LinkedIn. Σε αντίθεση με το βίντεο που μπορεί να ανέβει σε όλες τις πλατφόρμες που σου ανέφερα. Οπότε, με αυτόν τον τρόπο, έχεις πολλά κλαδιά και επεκτείνεται η επιχείρηση σε πολλούς τομείς, σε πολλές πλατφόρμες. Οπότε, έχεις περισσότερες πιθανότητες να σε μάθει ακόμα περισσότερος κόσμος και μεταξύ μας τα βίντεο πηγαίνουν καλύτερα από τα Canva post. Αυτό το έχουμε δει από στατιστικά, από 40 case studies τα οποία έχουμε αναλάβει με τη Spirou Media τα τελευταία 2 χρόνια. Οπότε, όποιος θέλει να δει αποτελέσματα πρέπει να πατήσει το Linktree και να δει γενικότερα τις επιχειρήσεις που έχουμε αναλάβει και να δει τι προβολές και τι ακόλουθους έχουν για να καταλάβει τη διαφορά με τα Canva post.